Η Αλεμίνα, με τις 48 ρητίδες στο πρόσωπο, τόσες όσα και τα νησιά του Νότιου Αιγαίου, κεντά ένα παραμύθι. Δώρο στις εγγονές της, δώρο στο αύριο. Η κυρά Αλεμίνα από τη Σύμη, που κρύβει ένα μυστικό στην καρδιά και άλλο ένα στο ξύλινο μπαούλο απέναντί της. Η αρχόντισσα Αλεμίνα, που ξέρει ότι την Σύρο πρωτοζηλέψανε οι θεοί, που άνθρωποι ποτέ δεν θα γίνουν, γιατί εκεί ζει ο έρωτας. Στην γεύση των λουκουμιών και των φιλιών μιας κόρης που αγάπησε σαν θνητή και αγαπήθηκε σαν θεά. Καλή ώρα σαν την Αριάδνη που της έμελε στην Άξο να την βρει ο Διόνυσος, κοιμισμένη και αποκαμωμένη από ναυάγιο, να την κάνει γυναίκα του με στέμα πολύτιμο και λαμπερό τόσο πολύ που αστέρια έγινε να λάμπουν πάνω από το Αιγαίο. Ο αστερισμός της Αριάδνης τα ονόμασαν, σαν μυστικό που λίγοι αξιώνονται να ερμηνεύσουν. Ίσως μόνο όσοι έχουν δει τον ήλιο να βουτά στα νερά της Σαντορίνης για να ανταμώσει την χαμένη Ατλαντίδα. Ίσως όσοι ξέρουν πως στην Πάρο και στην Αντίπαρο ο χρόνος κρύβεται στη μνήμη των παραμυθάδων αυτού του κόσμου που θέλουν τον κύκλοπα να ζηλεύει τον κανένα, γιατί τα πάντα γίνεται σε γυναίκας καρδιά και μάτια. Ένας κύκλοπας που βράχο πετά να σκοτώσει τον Οδυσσέα χωρίς να ξέρει πως αν το κάνει αυτό μαζί του θα πεθάνει και η Πινελόπη υφαίνοντας τον καημό της. Πέτρα να γίνει σαν το λευκό βότσαλο την Μύκονο και την Δήλο που εκεί έθαψαν θεούς και ήρωες να γίνουν μουσική, να συγκατοικεί με το φθαρτό κορμί και την καρδιά στο πέρασμα των χρόνων. Στο κύμα που σκάει, στον πέτρινο καημό της Δονούσας, στα Κουφονίσια, στην Μακρόνισο και στην Σκηνούσα, ακούστε τον ήχο του. Ακούστε την καρδιά σας όσο κεντάει η Αλεμίνα, σαν τον Άνδρο και τον Μύκονο, αδέλφια που αγάπησαν την ίδια γυναίκα. Από τον καημό του φύτεψε ο πρωτότοκος ένα σωρό βελανιδιές στην Άνδρο, γι' αυτό είναι το πιο πράσινο νησί των Κυκλάδων. Να ζει ο έρωτας στα αιώνια δέντρα. Εκεί πρέπει να ζουν οι έρωτες οι ανεκπλήρωτοι, οι πιο δυνατοί, οι πιο μόνοι. Αναστενάζει και αλλάζει κλωστή η κυρά Αλεμίνα να συνεχίσει να κεντά και ας δακρύζει που κι αυτή κάποτε σ' αγάπησε και έκαμε τον έρωτα προσευχή σε εικόνα. Προσευχή στην Τίνο που στον Τσικνιά, στο πιο ψηλό βουνό της, θρύνησε ο βοριάς τους γιους του που σκότωσε ο Ηρακλής. Η οργή του Έλληνα πάντα άνεμος γινότανε και έτσι και ο βοριάς άφησε τα δάκρυά του να γίνουν μελτέμια, σιρόκος και πουνέντης, να μανιάζουν μέχρι σήμερα, να φυσούν μέσα μας, να απαιτούν δικαιοσύνη και λύτρωση. Κλαίνε όσοι χάνουν αγαπημένο, μα μοναχά στην Ήλο οι άνθρωποι κερνούν τον θάνατο κρασί. Αν εμείς έχουμε αργία και σκόλη, Χριστούγεννα και Πάσχα, αυτοί έχουν για χαρά τους την Τρίτη των Σκολό. Μέρα που όλοι μαζί, ιερείς και άνθρωποι, με πάθη και λάθη, ψάλουν μαζί για τις ψυχές των νεκρών τους, με τις καμπάνες να χτυπούν χαρμόσυνα και όχι πένθυμα. Γιατί ο θάνατος γιορτή είναι για όσους ξέρουν να ζουν. Χαμογελάει η Αλεμίνα και οι εγγονές της την ρωτούν. Ερωτεύτηκες ποτέ γιαγιά Αλεμίνα? Μπορεί και να έδωσα όρκο πίστη στη Σύφνο με τις πολλές ασπροεκκλησιές. Μπορεί η Παναγιά της Χρυσοπηγής να είναι νύφη που περνά βέρες το λευκό και το γαλάζιο του Αιγαίου να γεννιέται κύμα. Μπορεί και να ζήλεψα κι εγώ σαν τις νύμφες της Σκαίας του Λιόντα το νησί που 600 χρόνια πριν έδιωξε τις ανεράδες, εκείνες που κυνηγούσαν τις θνητές και θέλανε να γεννούν γυναίκες σαν εκείνες. Ζήλευαν το ότι είχαν σπιτικό ζεστό από το τζάκι τους, ζέστα από το αντρίκιο κορμί δίπλα στο δικό τους, ζέστη από χάδι. Πάντα ο έρωτας και η ζήλια του να γίνεται τραγούδι και χρησμός, σαν την Ήω που με το αρμυπιτάρι μαθαίνουν οι λεύτερες ποιον θα παντρευτούν. Έρωτας, θάνατος και ανάμεσά τους ο ανέγκαρδος του αργαλιού και οι φωτάρες του Άι Γιάννη, που η πρωτογόνατη κόρη θα αντλήσει τα μυστικά από το ανίποτο νερό χρησμούς να βγάλει. Μυστικά που κάμανε φυλαχτό γαλάζιο στην Αμοργό με την απόκοσμη ομορφιά σαν τη σωριά στην Κύθνο. Το κάστρο της ποτέ δεν θα το είχανε αλώσει αν κάποιος άλλος εφιάλτης σαν αυτούς που αιώνες τώρα σκοτώνουν τα όνειρα δεν είχε ξελογιάσει την όμορφη κόρη να ανοίξει τις πύλες. Θυμώνει η Αλεμίνα και αλλάζει φουριόζικα κλωστή, γκρίζα, θυμωμένη κλωστή, με ανεβατή βελονιά να κεντήσει τον πόνο. Να πάει στη Σέριφο, να πάει και το κέντημα πιο κάτω, να ξεχάσει πως και την δική της την ψυχή
και να λώσανε μάτια μαύρα, μάτια που σε πετρώνουν αν δεν σε αγάπησαν, σαν τον Περσέα που συνάντησε την Μέδουσα στην Σέριφο. Ο φόβος ήταν που απολύθωνε όποιον κοιτούσε. Ο φόβος πάντα πετρώνει, σε σπάει. Φοβάμαι να είναι οι άνθρωποι σπασμένοι και μισοί, να χωρίζουν έτσι όπως χωρίστηκε και η Μήλος από την Κύμολο, που κάποτε ήταν ένα νησί ανέγγυκτο από το ψέμα, σαν την Φολέγανδρο. Οι ανεράιδες εκεί στείλουν χορό τα βράδια, να κλέβουν μωρά, να κλέβουν ζωή και το αύριο. Άτιμο πράγμα να κλέβεις το αύριο στο τώρα. Αχ, το τώρα που χτες θα γίνει. Αχ, αυτές οι ανεράιδες, με τα α, το στερητικό μπρος το όνομά τους, που οδηγούν το κέντημα να μας πάει στη Σίκινο, εκεί που άειλες αυτές μορφές ήθελαν να τριγίσουν τον έρωτα από τραγουδιστάδες, ψαράδες και βιολιτζίδες, παλικάρια που έπεφταν στα δίχτυα όμορφης γυναίκας ανεμίσιας, νη που κοιμόντουσαν με τα αερογεννήματα και μετά το πρωί ξυπνούσαν τρελοί, σαν κάθε ερωτευμένος. Πλάνη και τραγούδι ο έρωτας, σαν το τραγούδι της Ανάφης. Το μοναδικό νησί που αναφάνηκε από τη θάλασσα με νότες του Απόλλωνα να βρουν καταφύγιο οι αργοναύτες. Τι όμορφα τα νησιά τα μουσικογέννητα, τι όμορφες οι νότες που σώζουν. Τι όμορφο να σε ταΐζουν ψωμί και μέλι αργοναύτες. Μέλι να φας το αγαθονίσι, το γιωμάτο πεύκα και θυμάρι. Μέλι πως και τα βότσαλα φύλευε γλυκά, σαν αυτά που μαζεύατε κόρες μου μικρές από τη Χάλκη. Σας έλεγα βασίλισσες, μα δεν σας φανέρωνα πως εκεί έζησε μια βασιλοπούλα, η Αρετάνασα, που την εξόρισαν στην Κάρπαθο σαν έφυγε ο βασιλιάς της για τον πόλεμο. Πάντα εξόριστες οι γυναίκες βασίλισσες, σαν χάσουν τον βασιλιά τους σε μια παρτίδα ζωής και θανάτου. Και η Αρετάνασα αυτοκτόνησε σαν να πέμεινε μονάχη. Τι νόημα έχει να μαζεύεις κοχύλια, σαν δεν έχεις κάποιον να ακούσει το τραγούδι τους της θάλασσας μαζί σου. Είναι πικραμένα τα εξόριστα όνειρα, σαν τα όνειρα που έκανε η Ενεζούλα από τη Μεγίστη, όταν την κλέψανε οι άντρες του Τζελάλ Ελντίν και την πήραν στην Ανατολή να δακρύζουν τα μαύρα της μάτια, που δεν θα ξανααντάμωναν με το γαλανό του Αιγαίου και του Στεφανίτης. Το κλάμα της το έκανε Κυνδυσιά, σαν τον Πλέμαλο, την Βελωνιά της Στήλου, σαν τάμα ζωή στην Παναγιά του Χάρου, στους Λειψούς. Όλα γίνονται ζωή στην Παναγιά του Χάρου, ακόμη και ο στεναγμός. Σαν τον αναστεναγμό του Πολυβότη, που ο Ποσειδώνας φυλάκισε στο ηφαίστειο της Νησίρου. Κάθε του κίνηση να ξεπιαστεί, κάθε του άχνα αναστενάζει τη μοναξιά του, και ένα σεισμός να γεννά φουρτούνα σε καπεταναίους που έχουν μια αγάπη σε κάθε ταξιδιάρικο λιμάνι, σαν την Αστυπαλιά. Πανέμορφη, ερωμένη του Ποσειδώνα, ντυμένη στα κόκκινα, όπως όλες οι ερωμένες ανά τους αιώνες. Λεγόταν και Πυρά, μιας και είχε κόκκινο χρώμα το χώμα της. Κόκκινο το χρώμα του πάθους, που λάθος μη το πεις. Λάθη έκανα κι εγώ πολλά, κόρες μου. Το όνομά μου λάθος είναι, όμορφο λάθος, αερικών, σαν τις Αλεμίνες και τις Αυγουστίνες, που ήταν νεράιδες της ίμης μου, της πατρίδας μου. Νεράιδες κακές που ζήλευαν τις γυναίκες που κύμιζαν άντρες στο στήθος μαξιλάρι της νιώτης τους. Ανεράιδες που λαχταρούσαν να ζευγαρώσουν με αρσενικά που χόρευαν συρτό στα πανηγύρια. Και τι έκαναν οι γυναίκες τους, γιαγιά? Έταζαν χρυσό και λιβάνι σε Παναγιά γυναίκα να φεύγουν τα μάγια και τα φίλτρα του έρωτα. Πάντα το κακό πολεμούσε με το καλό, σαν τον Κίνοπα, τον μάγο που ζούσε στην Πάτμο και ο Άι Ιωάννης τον έκανε πέτρα. Αχ, η πέτρα που σε αγριεύει και σε ηρεμεί συνάμα, σαν την Κάσο και την Κάρπαθο, των φαντασμάτων που η καρδιά τους η Άιλη πάντα αγαπά, πάντα θυμάται. Η μνήμη ζει στην καρδιά και εκεί, στον Άι Κωνσταντίνο, αντάμωσε το παλικάρι που ήταν χρόνια 10 ξενιτεμένο με το φίλο του τον Κωνσταντί. Ευτυχία να ξανανταμώνουν φίλοι αδελφικοί. Έλα να παλέψουμε σαν τότες που ήμασταν αμούστακα παιδιά. Έλα να θυμηθούμε την δύναμη που είχαν τα χέρια μας, φίλε μου. Και πάλεψαν. Μα στην πάλι πάνω χτύπησε ο Κωνσταντής το κεφάλι του και απόμεινε στον τόπο. Φωνιάς δίχως φωνικό, δυο θανάτους μετρά. Και έτρεξε ξέπνα ο ξενιτεμένος στην Όλυμπο, στη μάνα τη μαυροφορεμένη. Σκότωσα, μάνα μου, το φίλο μου τον Κωνσταντή. Μάνα, μάνα, βόηθα με. Αγκάλιασε τον φωνιά του ξενιτεμού η μάνα
και έκλαψε μία από τη χαρά που ξαναγύρισε κοντά της και δύο από λύπη που τρελαμένο της γύρισε το παλικάρι της από τα ξένα, αφού ο φίλος του ο Κωνσταντής 40 μέρες μετρούσε πεθαμένος. Όντα υπερφυσικά, και αυτός και οι νεράιδες της Λέρου, οι στρίγκλες του γυαλού που είχαν για αδελφή τους τη Γυαλού, στην Κάλυμνο, μια όμορφη γυναίκα μικροπαντρεμένη και μωρομάνα, με ένα πανέμορφο ροδαλό ξανθό μωρό να βυζένει αγάπη. Κάποια μέρα αξιμέρωτη όμως, ήρθαν κατακτητές στο νησί και πήραν όλα τα γερά και όμορφα μωρά μαζί και το δικό της. Ήτανε τέτοιος ο πόνος της που ανέβηκε στον σπηλιό, πήρε φόρα και έπεσε. Από τότε έγινε φάντασμα της νύχτας που έβγαινε και έπαιρνε τα όμορφα μωρά. «Κοντεύει το κέντημα, γιαγιά!» «Αχ, ναι! Να βάλω κλωστή πράσινη για το πράσινο του πλατάνου του Ιπποκράτη στην Κο, που έχει το όνομα Βασιλοπούλας και είναι και η ίδια αρχόντισσα. Σαν παραμύθι τα λες, γιαγιά, όμορφα!» «Τα παραμύθια δεν είναι πάντα όμορφα, κόρες μου. Έχουν και δράκους και θεριά, σαν τον δράκο που ζούσε στο Μαλ Πάσο στην Ρόδο και μονάχο Διεντώνεντε Γκουζόν κατάφερε να σκοτώσει τρυπώντας με το σπαθί του την κοιλιά του τέρατος, το μόνο σημείο που φωλίδες δεν είχε. Αχ, γιαγιά Αλεμίνα, δες, με την κόκκινη κλωστή από το αίμα του δράκου τελείωσε και το δικό σου παραμύθι, τελείωσε και το κέντημά σου. Το κοιτά και το καμαρώνει η κυρά Αλεμίνα. Ναι, στολίδι σωστό είναι με τα 48 του νησιά και τα μυστικά τους κεντυμένα πάνω του. Το ένα το μυστικό το κράτησε για το τέλος όμως, στον μπαούλο που ξέρει τι έχει μέσα, το μαντίλι της. Το μαντίλι της Ανεράιδας Αλεμίνας, που χρόνια 90 πριν της έκλεψε ο κύρις της καρδιάς της, σαν χόρευε στη βροχή γυμνή πάνω σε ιερό βουνό, στην Φιλέρημο, που κεραυνό σκότωσε ερωτευμένους, που παγόνια φιλούν τα μυστικά της πόρτας που βγάζει σε νεραϊδό κόσμο. Χρόνια τώρα ξέρει που είναι κρυμμένο, μα δεν ανοίγει τον μπαούλο να το πάρει, να λυτρωθεί, Ανεράιδα να ξαναγίνει. Δεν θέλει πια. Αγαπά τις 48 ρητίδες της. Αγαπά τα 48 νησιά του Νότιου Αιγαίου. Τόπο της τα έκανε. Τόπος τους έγινε. Δακρύζει η Αλεμίνα. Και μετά, τελετουργικά θαρρής, πιάνει το κέντημα και αρχίζει αργά-αργά να το ξυλώνει. «Τι κάνεις, γιαγιά, τρελάθηκες! Ο κόπος σου, τα χρόνια σου, το κέντημά σου, γιατί τα ξυλώνεις?» «Γιατί οι μύθοι δεν τελειώνουν ποτέ»,